Στο βίντεο που ακολουθεί θα γίνει μια σύντομη παρουσίαση του βραστήρα ζαχαροπλαστικής και αμυγμάτων CC50 της Ιταλικής Sigma. Ο βραστήρας CC50 είναι υγραερίου 2 ταχυτήτων με ανάδευση και ανατρεπόμενο κάδο. Διαθέτει μηχανικό χειριστήριο, το οποίο έχει ένα διακόπτη έναρξης και σταματήματος, χρονοδιακόπτη 30 λεπτών, ενδεικτική λιχνία ρεύματος, γενικό διακόπτη λειτουργίας και διακόπτη επιλογής ταχύτητας. Στο 1 είναι η αργή ταχύτητα, στο 2 είναι η γρήγορη ταχύτητα. Όπως βλέπετε, έχει ένα οξύδωτο προστατευτικό πλαίσιο, το οποίο διακόπτει τη λειτουργία του βραστήρα όταν ανοίξει, και καπάκι στον κάδο. Ο κάδος είναι διπλού τυχώματος με διαθερμικό λάδι ώστε να μην κολλάει το προϊόν. Ο αναδευτήρας έχει ξύστρες από τεφλόν, οι οποίες παρέχουν πλήρη απόξεση τόσο στα πλαϊνά όσο και στο κάτω μέρος του κάδου, ώστε να υπάρχει τέλεια ανάμειξη του προϊόντος και να μην υπάρχει κίνδυνο κολλήματος. Βγαίνει πάρα πολύ εύκολα ο αναδευτήρας, είναι τύπου μπαγιονέτ. Ανεβάζουμε προς τα πάνω αυτό το εξάγωνο και απλώς το σπρώχνουμε για να βγει από την εκκοπή. Στη συνέχεια μπορούμε να ανατρέψουμε τον κάδο για να αδειάσουμε το προϊόν. Η ανατροπή γίνεται από αυτή την ασφάλεια με το χειρομοχλό, ώστε να μπορεί να αδειάσει εύκολα το προϊόν, και μπορεί να γίνει μέχρι το κάτω μέρος. Διαθέτει θερμόμετρο στον κάδο για να ελέγχουμε τη θερμοκρασία του μείγματος, και γενικά είναι πάρα πολύ απλός σε λειτουργία και πάρα πολύ αποδοτικός. Η χωρητικότητά του είναι 50 λίτρα προϊόντος και είναι κατάλληλος για μαρμελάδες, για σάλτσες, για κρέμες, για διάφορα μείγματα ζαχαροπλαστικής και μαγειρικής. Στο πίσω μέρος του βραστήρα υγραερίου CC50 μπορούμε να δούμε τον καυστήρα, ο οποίος είναι αναδιπλούμενος. Είναι τύπου φόκερ ανοιχτός, με διατάξεις ασφαλείας υγραερίου όπως πιλότο και θερμοκόπια επιτήρησης φλόγας. Είναι πάρα πολύ απλός στη χρήση. Το ύψος του, δηλαδή η απόστασή του από τον κάδο, ρυθμίζεται από αυτό το χειροστρόφαλο, ενώ η σύνδεση γίνεται σε αυτό το σημείο με το δίκτυο υγραερίου ή τη θιάλη, και από εδώ ρυθμίζεται η ένταση της φλόγας.